Γεια σας παιδιά, και σήμερα είμαστε στο νέο μου κανάλι. Είμαι η Κατερίνα Μαν από το Κατερίνα Ρένια Μαρίνα κανάλι και σήμερα είμαστε στο Κατερίνα Μαν is cool. Ναι, και θα κάνουμε πολλά και ωραία βίντεο σε αυτό το κανάλι και έχω να σας πω ότι θα παίξουμε και άλλα παιχνίδια εκτός από Minecraft και σήμερα είναι το πρώτο μας βίντεο. Ναι, αυτό είναι το πρώτο μας βίντεο και θα έχουμε πολλές εκπλήξεις. Έχουμε το κεκάκι μας και το άλλο. Και θα κάνουμε και λίγο parkour σήμερα, θα κολυμπήσουμε. Θα κάνουμε αρκετά πράγματα. Και θέλω να μαζέψουμε αρκετούς συγγεγραμμένους, όπως και το κανάλι Κατερίνα Ρένια Μαρίνα, το παλιό μου. Πάλι θα κάνουμε βίντεο στο Κατερίνα Ρένια Μαρίνα, απλά λίγο πιο λίγα θα τα κάνουμε, είναι πιο λίγα. Και γι' αυτό θα ήθελα να σας πω ότι τώρα αυτό το κανάλι θα είναι το καινούριο μου, θα είναι δικό μου. Θα κάνω βίντεο και με τη Ρένια Μαν επίσης. Και τώρα θα πάμε να κάνουμε παρκουράκι. Εκτός και αν θέλετε να κάνουμε κολύμπι πρώτα. Είδατε εδώ το σήμα του YouTube, έχω βάλει και τέτοια. Εδώ, αυτά πετάνε diamonds. Εδώ. Και αυτά είναι πυροτεχνήματα. Κολυμπήσουμε με τα πυροτεχνήματα. Είναι λίγο μαύρη η πισίνα, αλλά δεν πειράζει. Επειδή την έχτισα με μαύρο, επειδή το YouTube είναι κόκκινο μαύρο και... Ούπα, έπεσα. Λοιπόν παιδιά, δεν είμαι και τέλεια στο parkour. Τα περισσότερα βίντεο μας θα είναι και με Roblox και με Stable Guys θα κάνω. Και επίσης σε ένα από αυτά τα βίντεο θα δοκιμάσω να παίξω Brawl Stars. Δεν έχω παίξει ποτέ, αλλά μπορεί και να μην παίξω. Δεν νομίζω βασικά να παίξω. Θέλω να παίξω και Roblox. Και θα παίξουμε Roblox μαζί. Και Stable Guys επίσης. Μου αρέσει και το Stable Guys. Και αυτά είχα να σας πω για το πρώτο κανάλι. Είναι μια βολίτσα. Τι φάμε. Και παιδιά, αυτό το κανάλι θα συνεχιστεί, δεν ξέρω για πόσο θα υπάρχει. Θα μπορείτε να το βλέπετε. Και αυτά είχα να σας πω. Γεια σας!